το ξώανον του νεκροβαστάγου. Ένας πανάρχαιος μύθος. Ο μύθος αυτός είναι γνωστός μόνο στους ερευνητές πανάρχαιων μύθων και τελετών, οι οποίες γινόντουσαν κρυφά στα δάση πριν ακόμα δημιουργηθούν οι τεράστιες πόλεις των ανθρώπων. Λεπτές φλίδες ξύλου, μετά από ρυθμικά υπόκοφα κτυπήματα και ξεσήματα, έπεφταν στο πατημένο, ο λίγο υγρό πύλινο πάτωμα του εργαστηρίου, καθώς πίθες γοριές έφευγαν από την εστία θέρμανσης, σαν τα αφανή αερικά του πυρός να σφενδόνιζαν τα θρύψελα των φλεγόμενων ξύλων. Ο τεχνίτης ήταν άριστος, χειριζόταν εργαλεία ξυλογλυπτικής και άλλα εργαλεία ξέσεως, σαν να ήταν μέλη του σώματός του. Επί πολλά έτη ζούσε μόνος, έχοντας φίλους γύρω από τη γερασμένη ξύλινη καλύβη του, αιωνόβια ή και μεγαλύτερων ηλικιών δέντρα, αϊθαλή ή γυμνά φιλοβόλα από την τωρινή βαρυχημονιά, όπως οι δεκάδες άνω των 500 ετών ξυλοκερατιές του δάσους, οι οποίες ήταν ίσκοι φρικτοί των σκέψεων όσων αναγκαζόντουσαν να βαδίσουν μέσα από το πυκνό, σχεδόν άβατο αυτό δάσος, βλέποντας τα σχεδιάσματα των σκιών πάνω εις το χιόνι. Αν ερευνούσες γύρω, δεν έβλεπες χρώματα. Όλα ήταν σκληρά, μαυρά και λευκά και ποικίλες τονικότητες των μίξεων αυτών. Η μόνη θερμή πύρινη λάμψη μοιραζόταν από το παραθύρι της καλύβης. Εκεί έξω θα έβλεπες και τα καπνιστά ξηρά θυράματα να κρέμονται από σκουριασμένους κόρακες, κλειδονιζόμενα σαν σε πλοίο ελαφρώς από τα αργοκίνητα ψυχρά ρεύματα αέρος. Αναδιαστήματα άκουγες και τα κτυπήματα του γλύπτη μαζί με τα τριξίματα των σιδερένιων κορακιών από τα οποία κρεμόντουσαν τα βαθικόκκινα ψυγμένα κρέατα. Αυτά, αν τα παρατηρούσες, θα έβλεπες πάνω ίχνη δοντιών και ραμφισμάτων των πεινασμένων ζωντανών του δάσους. Αν πλησιάσεις την θηρίδα του υπογείου, μερικές φορές βλέπεις λαμπερούς οφθαλμούς να σε σημαδεύουν και να μετρούν τις κινήσεις σου. Εκεί η λευκή αλόπιξ φωλιάζει ως πιστή φύλακας του γέροντα. Όσα ζωντανά πεινούν γνωρίζουν πως εκεί θα βρώσουν ολίγη τροφή, ώστε να μην πεθάνουν από πείνα, και σεβόμενα την προσφορά του γέροντα ποτέ δεν έτρωγαν όλα τα κρέατα. Πριν 13 μήνες, ο γέροντας αυτός ήβρε τις οφιοειδείς ρίζες της αρχαιότερης ξυλοκερατιάς του δάσους, και όπως συμβούλευαν τα παλαιά γραπτά και σχέδια των προγόνων του, αυτές οι ρίζες, αν γίνουν ξώανο, θα φανερωθεί ο νεκροβαστάξ, η όψης του φροντιστή και φύλακα των δασών. Αυτός ο φύλαξ των δασών ζευγάς είναι των ψυχών και στηρίζει χθόνιος από έσχατα των ριζών όσα γίνονται πάνω από την σκοτεινή αυτή οικία. Οι πρόγονοι του γέροντα συμβούλευαν πως το ξώανο πρέπει να ξυλευτεί όταν το αρχαιότερο χαθεί τελείως και η όψη του Θεού σβηστεί από το προηγούμενο ξυλόγλυπτο. Πριν αρχίσει να το κόβει, είναι σωστό να το κάψει, όσο ο εξωτερικός φλοιός του ξύλου ανθρακωθεί, και μετά να το αφήσει βυθισμένο από την αρχή του προηγούμενου χειμώνα εις το βόρβορο των λιμνασμένων υδάτων της μικρής πηγής έξω από την καλύβη. Με τον ερχομό του επόμενου χειμώνα πρέπει να αρχίσει να σκαλίζει με την ιερή δρεπανόμορφη ξυήλη, αλλά και τα άλλα εργαλεία. Έτσι έκανε πριν 4 εποχές από τον προηγούμενο χειμώνα. Έπρεπε να επαναφέρει την όψη αυτού του χθόνιου Θεού, διότι μετά από όλες τις θηριωδίες των θνητών προς την φυσική ροή και την αρμονία όλων, ήταν αναγκαία η φύλαξη και η φροντίδα των ειδών ζωής του δάσους και των ψυχών όλων αυτών. Αυτός θα φρόντιζε να γίνουν θετικές μεταλλάξεις από φωνικά χημικά μοιάσματα των ανίδεων. Επίσης, τόνιζαν οι πρόγονοί του πως η ξύλη και όλα τα εργαλεία ξέσεως πρέπει να φτιαχτούν χυτά με ορυχάλκινο μείγμα, το οποίο περιέχει και περίπου 10% χρυσό, και καθώς σκαλίζει με αυτά να μετρήσει κάθε κόψιμο ως να σχηματιστεί η όψη του νεκροβαστάγου. Οι μέρες και νύχτες
αργές εναλλασσόντουσαν σαν αρμονικές, παγερές χωρίς ενοχλήσεις. Οι αγκοπές του Ξώανου έμοιαζαν σαν να κινούνται καθώς έπαιζαν οι φλόγες της εστίας θέρμανσης και η σκιά του γέροντα έμοιαζε σαν σκυμμένου γίγαντος πάνω του ξύλινου τοίχου, σαν να μην χωρούσε εκεί μέσα. Ψιθύριζε αργός, μετρώντας τα τελευταία κοψίματα. Τα χαμηλά μέρη του Ξώανου, τελειωμένα, φανέρωναν δύο δυνατά πόδια, εμφανώς κάποιου ελουροειδούς, αλλά τα νύχια έμοιαζαν με αυτά των αρπακτικών, γαμψά και κοφτερά, μεγαλύτερα από αυτά των ελουροειδών, αλλά και αγριότερα από αυτά των αρπακτικών. Το ύψος του γλυπτού σχεδόν άγγιζε την οροφή, ύψους 2 περίπου μέτρων και 50 πόντων. Μερικούς πόντους πάνω από τα πόδια άρχιζαν να φαίνονται τα σκαλισμένα φτερά, όμοια με γλαυκοειδών, σαν μεταξωτά, τα οποία επιτρέπουν στις γλάφκες να κινούνται σιωπηλές, αθόρυβες προς κάθε θύμα. Τα φτερά κάλυπταν όλο το σώμα του Ξώανου, πλην του σημείου της κοιλιάς, όπου το σκαλιστό δέρμα ήταν εμφανώς οφιοειδές, όπως επίσης και οι βραχίονες ήταν και αυτοί καλυμμένοι με φτερά, τα οποία φτερά, καθώς μίκραιναν προς τις άκρες, άφηναν να φανούν χέρια ανθρώπινα. Όμως το δέρμα έμοιαζε με φλοιό γέρικου δέντρου και τα δάχτυλα έφεραν νύχια παρόμοια όπως αυτά των ποδιών, κοφτερά και γαμψά. Από τους ώμους και πάνω συνέχιζε ο λαιμός, όμοιος με ανθρώπινο, αλλά οι όψεις, καθώς πέφτουν κάτω οι τελευταίες φλίδες του ξύλου, είναι αόριστοι, σαν να παίζει με το φως, αορίστος παιχνίδια, με την όραση. Είναι αδύνατο να δει κάποιος την όψη αυτήν, όσο και αν προσπαθήσει. Λέγεται πως η όψης του νεκροβαστάγου ομοιάζει με όλες τις όψεις κάθε είδους ζωής, όσων γεννήθηκαν και πέθαναν. Έτσι το Ξώανο δεν έχει μία όψη, αλλά όψεις όλων των νεκρών ειδών ζωής της φύσεως, ως αποτυπώματα όλων των περασμένων ψυχών της φύσεως. Η γιγαντιαία σκιά του γέροντα φάνηκε να απομακρύνεται από το γλυπτό, καθώς μερικές κομμένες φλίδες, οι τελευταίες, έπεφταν όπως τα φθινοπορεινά φύλλα. Ήθελε να δει από μακριά το έργο, μετά από τόσα κουραστικά ημερόνυχτα. Θαύμασε την τέχνη του και την απόδοση πάνω στο ξύλο. Τα τετραπλά μαζεμένα φτερά του νεκροβαστάγου έμοιαζαν έτοιμα να ανοίξουν, ψυχές να κυνηγήσουν και να σύρουν αυτές προς το χθόνιο ήρεμο βασίλειο των ριζών του δάσους, οι οποίες χαϊδεύονται και ομιλούν κάτω βαθιά εις τα σωθικά της γέας. Εκεί ρέουν την ενέργεια των ψυχών, η οποία μοιράζεται ως τα βάθη του σώματος της γέας και γίνονται πυρήνας θερμότητας. Το άλυτο μυστήριο της ζωής εκεί γίνεται εμφανές και τόσο απλό, ήρεμο και άχρονο. Οι περισσότεροι κακώς θεωρούν πως όλα αυτά τα όσα βλέπουμε να γίνονται είναι κάτι περίπλοκο και αφανές, ως και οι ελάχιστες αγαθές σκέψεις και πράξεις γίνονται αιτίες ζωής και πυρ, το οποίο κοχλάζοντας δένει ανώμοιες γεύσεις και έτσι οι ουσίες μειγνύονται για να γίνουν πυκνότητες ύλης ψυχοφόρων σωμάτων. Αυτή είναι η διαφορά από το να βρώσεις ξεχωριστό το άλας και κάθε υλικό της τροφής από το να μειγνύεις έχοντας γνώσεις και σοφία, έτσι ώστε οι ποσότητες να είναι όσες πρέπει να ψηθούν, τόσο ώστε να μην είναι ομές, αλλά ούτε και καμένες. Ο τρόπος δεν είναι ένας, αλλά πολλοί και διαφορετικοί, παρομοίως και με τον τρόπο με τον οποίο ψήνουμε ηχθείες, με άλας και λεμόνι, χωρίς φλόγες. Οι διαφορετικοί τρόποι της φύσεως είναι αμέτρητοι, όσοι και όλα τα ζωντανά. Κάθε ένας τρόπος μειγνύει τα υλικά αλλιώς και έτσι έχουμε ποικιλία ειδών και ομοειδών. Πιθανό και το να μην γίνεται ποτέ ξανά κάτι με τον ίδιο τρόπο και όταν βλέπουμε κάτι όμοιο με προηγούμενο. Έτσι τα όμοια δημιουργημένα αλλοτρόπως, κάθε ένα γίνεται διαφορετικό από κάθε άλλο. Όμοια και ανώμια, ανομοίως δημιουργηθέντα, ο μη μετρήσιμος αριθμός όλων των μερών του παντός. Εμφανώς, ο μύθος αυτός μας δείχνει πως τα υλικά της γης αναμειγνύονται
και κατά έναν τρόπο μαγειρεύονται για να γίνουν όλα αυτά τα είδη ζωής που βλέπουμε έτσι απλά γύρω μας, χωρίς όμως να ξέρουμε τίποτα για την καταγωγή τους, πώς θα εξελιχθούν, πώς δημιουργήθηκαν και γιατί είναι έτσι όπως ακριβώς τα βλέπουμε και δεν είναι τελείως διαφορετικά.